Χαίρετε, χαίρετε, χαιρετώ όλο τον κόσμο, το θαυμαστό κόσμο του Hero Quest, στο θαυμαστό κόσμο του Hero Quest. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο. Στο προηγούμενο είχαμε κατέβει από το μπαλκόνι τη gallery που λέει στα σκαλιά και να πάμε, λέει, μας είπανε κάτι πνεύματα, να πάμε στην αρένα της Μισίλδια. Σκοπός είναι να απελευθερωθεί το τάλισμαν από την κατάρα του Μέλαρ και να απελευθερωθεί και ο Βάρβαρος από αυτό το βάσανο που τον ταλαιπωρεί εδώ και πόσα quest. Οπότε τώρα θα πάμε στην αρένα της Μισίλδια να δούμε τώρα τι έχει να μας πει ο Μέντορ. Δεν μπόρεσα να πάω σε μαγαζί, δεν με άφησε να πάω σε μαγαζί για να πάρω στο επόμενο quest να ψωνίσω τίποτα. Έχουν μαζέψει αρκετά λεφτάκια, συνεχίζουμε όπως είμαστε και να δούμε τι έχει να μας πει ο Μέντορ πλέον για αυτό το quest. Of course, the arena of Missyldia. Mentor's face lights up hearing your account. Why didn't I think of that? Missyldia was a high mage, but also a highly skilled fighter. The arena was built so Missyldia could train the other mages in combat. The whole arena is built with Kurt's stone. No magic can exist within its walls. If you enter the arena, Melar will be cast out, for the magic of the talisman cannot hold there. You all need to enter the arena at the same time, just as they once did for the trials. Πρέπει να πούμε στην αρένα, λέει, όλοι μαζί και μέσα στην αρένα, λέει, δεν έχει μαγεία. Δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί μαγεία και έτσι θα διώξουμε το Μέλαρ. Δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί μαγεία. Δηλαδή ο Δρύβης που είναι, αν είναι αρκούδα ή αν έχουμε πάρει κάποιο buff λόγω μαγείας, εκεί ακυρώνεται. Εκεί θα παίξουμε με ό,τι χαρτί έχουμε. Λοιπόν, οι ήρωες ξεκινάνε από αυτό το σημείο εδώ, τη σκάλα που κατεβήκαμε. Το τάλισμαν το έχει ο Βάρβαρος. Τα ίδια συνεχίζουν πάλι. Ο Βάρβαρος έχει 7 μυαλό γιατί είχε χρησιμοποιήσει το Lightning Bolt την προηγούμενη φορά. Και έχει και το Firestorm να χρησιμοποιήσει. Αλλά κάθε φορά που το χρησιμοποιούμε ανεβαίνει πόντους μυαλού. Και πρέπει πάλι να ρίχνω. Ελπίζω αυτή τη φορά να καταφέρουμε στην αρένα της Μισίλδια να βγάλουμε το Μέλαρ από το τάλισμαν και να είναι η τελευταία φορά που πρέπει να ρίχνω ζάρια για τον Βάρβαρο. Ναι, αυτό που κάναμε τις προηγούμενες φορές, όποιος είναι δίπλα του προσθέτεται συν 2. Πρέπει να πάμε στην αρένα της Μισίλδια που ο Μέλαρ, και να διώξουμε το Μέλαρ από το τάλισμαν. Όλοι οι ήρωες πρέπει να πούνε, λέει, την ίδια στιγμή στην αρένα, όπως κάνανε παλιά για τις δοκιμασίες. Ναι, και ξεκινάμε τώρα. Κλασικά παίζει ο Βάρβαρος, ο οποίος πρέπει να ρίξει ζάρι για να δούμε αν θα φάει ζημιά. Όπα, στόχος 4 και 3 7 και 2 9 και 2 11 και 2 13, ό,τι να είναι. Ψάχνει για παγίδες αρχικά στο διάδρομο αυτόν. Και έρχεται κάτω να δούμε τι βλέπουμε. Αρχικά βλέπει μια πόρτα εδώ. Και βλέπει και άλλη μια πόρτα εδώ στο δωμάτιο αυτό. Και επίσης βλέπουμε ότι στη γωνία εδώ έχει τοίχο. Άρα μήπως μέσα από την πόρτα περνάμε να πάμε στον άλλο διάδρομο. Και επίσης από την άλλη μεριά του διαδρόμου είναι και αυτή ανοιχτή. Αλλά βλέπουμε και εκεί να υπάρχει, στην άλλη γωνία εδώ να είναι κλειστό. Αλλά να δούμε αν έχει καμιά πόρτα. Α, έχει και εδώ πόρτα. Άρα έχουμε σημεία να πάμε. Κλασικά οι ήρωες θα χωριστούν. Ωραία. Πήγε εκεί, δεν υπάρχουν τέρατα. Παίζει ο Δρυίδης, ο οποίος ψάχνει για μυστικές. Ή μάλλον όχι. Κουνιέται 8 και αυτός, επειδή δεν έχουμε τέρατα.
Πάει και αυτός δίπλα στον βάρβαρο. Εδώ και ψάχνει για μυστικές πόρτες. Ψάχνει για μυστικές πόρτες, ναι. Ούτε εδώ βρήκε, ούτε εδώ. Εντάξει, σου λέει 3 πόρτες έχω, πόσες τα έχω. Λοιπόν, ο Knight έρχεται εδώ. Τώρα αν δεν έφαγε η παγίδα, ωραία, δεν ανοίγει την πόρτα. Ψάχνει για παγίδες στο διάδρομο αυτό που δεν έχουμε ψάξει. Knight searches the area for traps. No traps discovered. Και ο Βάρδος έρχεται και αυτός δίπλα του. Και του κάνει στον Knight το Inspiring Tale. Τώρα ο Βάρβαρος ξαναρίχνει. 6 και 2, 8, μια χαρά. Προχωράει να έρχεται 1, 2, 3, 4, 5. Ανοίγει την πόρτα αυτήν. Για να δούμε και τι έχει στο δωμάτιο αυτό. Δεν μπορούμε να πάμε κάπου αλλού. Είναι κλειστά. Από διαδρόμους, λογικά μέσα από δωμάτια θα πάμε. Ναι. Και στο δωμάτιο αυτό βλέπει μια πόρτα εδώ. Και επίσης βλέπει μια ντουλάπα και ένα τραπέζι. Όχι ντουλάπα, μια βιβλιοθήκη εδώ και ένα τραπέζι εδώ. Και πάνω στο τραπέζι ένα ποντίκι. Και βλέπει και 2 σκελετούς μέσα στο δωμάτιο. Και έχει βήματα, έχει κάνει 7 βήματα, έρχεται μέσα εδώ. Α, δεν έφαγε παγίδα. Δεν έφαγε παγίδα. Και βαράει ένα σκελετό σιγά σιγά με 2. Αυτοί οι σκελετοί αμήνονται με 2, δεν είναι και κάτι ιδιαίτερο, οπότε λογικά τον σκότωσε. Ναι. The High Mage skeleton has died. Α, ήταν High Mage ο σκελετός αυτός, αλλά πόση ζωή είχε, περίμενα, έκανα λάθος. Α, έχει 2 πόντους ζωής. Νομίζω έφερα 2 ζημιά όμως, έτσι, ούτως άλλως σκότωσα. Ναι, δεν το είδα αυτό. Τώρα ο Δρυίδης θα κάνει το shapeshift και γίνεται αρκούδα, αλλά πλέον τώρα ρίχνουμε ζάρια για να δούμε, γιατί εμφανιστήκαν τέρατα. 7 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Κάθεται πίσω από το βάρβαρο για να τον βοηθήσει αν χρειαστεί και βαρέσει διαγώνια. Ο Knight ανοίγει την πόρτα, να δούμε και αυτό το δωμάτιο τι έχει. Και βλέπει τα ίδια ακριβώς, δηλαδή ένα τραπέζι και άλλη μια βιβλιοθήκη, αλλά χωρίς πόρτα, προς το παρόν τουλάχιστον. Τι έγινε, τα δωμάτια αυτά είναι καθρέφτες? Και άλλη μια βιβλιοθήκη εκεί. Ας βάλουμε και στη βιβλιοθήκη πάνω ένα ποντικάκι. Και άλλοι σκελετοί. Μάλιστα, οπότε έχουμε λογικά και αυτή high maze είναι. Αυτός δεν έχει κάνει κανένα βήμα, αλλά επειδή δεν έχω ψάξει για παγίδες δεν θα μπει μέσα. Βαράει από εκεί με βαλίστρα, αλλά αυτός έχει το spirit blade όμως. Δεν πειράζει, μωρέ, πάμε, μωρέ, μια παγίδα θα φάμε και αν τη φάμε. Λοιπόν, 5 και 4, 9. Οπότε 1, 2, 3. Ρίχνει και την πόρτα από την ορμή του να μπει μέσα. Έρχεται 3 εδώ για να δούμε αν θα φάμε παγίδες. Δεν έφαγε και βαράει με το Spirit Blade με 4 και συν το Inspiring Tale με 5 ζάρια. Στον δεμένο το High Mage Skeleton. Και έφερε ένα μόνο. Μπορώ να πω ότι απογοητεύτηκα. Έφερε και ασπίδα ο High Mage Skeleton, απογοητεύτηκα ακόμα περισσότερο. Τσάμπα δηλαδή όλο το σκηνικό. Ο Βάρδος τον βλέπει διαγώνια
και του βαράει με βαλίστρα με 2. Πιο πολύ ζημιά έκανε με βαλίστρα ο Βάρδος. Έφερε 1, τον τραυματίζει το σκελετό και τώρα οι σκελετοί κουνιούνται. Έρχεται αυτός εδώ και βαράει το βάρβαρο. Barbarian, roll your defend dice. 1. Έφερε μία σπίδα ο βάρβαρος, μία με το ζόρι και αυτή. Και τώρα η άλλη αστόχησε αυτός και λογικά φεύγει. Έρχεται εδώ στη γωνία και έρχεται ο δεύτερος. Βαράει το Knight. Αυτός το βάρισε με 2. Και όμως έφερε 2 ασπίδες, που σημαίνει ότι επειδή ο Βάρδος τον βλέπει τον Knight, παίρνει πίσω το Inspiring Tale. Ο Βάρβαρος ρίχνει 5 και ένα 6 και επειδή είναι δίπλα του ο Δρύδης 8, οπότε δεν παθαίνει ζημιά και βαράει το σκελετό με 3 νεκροκεφαλές, άρα ένα damage το φάγε σίγουρα. Για να δούμε αν θα φάει και δεύτερο. Αμήνθηκε, αντιστάθηκε, σκληρό καρύδι. Και έρχεται η αρκούδα μέσα εδώ και τον βαράει διαγώνια με 4 λόγω στην αρκούδα. Με 2, για να δούμε. Έφερε 1, άρα έφαγε 1 ακόμα από το ζημιάς και πέθανε. The high made skeleton has been defeated. Τώρα ο Knight, όπως είναι εκεί, τον βαράει με 4. Έφερε 3 νευροκεφαλές, είναι υπεραρκετές. Έφερε μία άμυνα, αλλά δεν ήταν αρκετή για να αντέξει το χτύπημα. Και ο High Mage έφαγε 2 damage και πέθανε. The high made skeleton has died. Τώρα ο Βάρδος έρχεται μπροστά στην πόρτα και βλέπει τον άλλον και του ρίχνει με βαλίστρα. Μήπως έστω αν το σκοτώσει τον τραυματίσει. Μια νεκροκεφαλή, για να δούμε. Τον τραυμάτισε. Κάτι είναι και αυτό. Όχι, είχε ήδη φάει ζημιά αυτός, οπότε πέθανε. The high made skeleton has been defeated. Μια χαρά. Τώρα ο Βάρβαρος θα ρίξει πάλι για το πρόβλημα που έχει με το τάλισμα που τον ταλαιπωρεί. 4 και 3, 7 και 2 από το Δρύδι 9. Μια χαρά είμαστε. Ψάχνει και απαγίδες στο δωμάτιο αυτό. Barbarian searches the area for traps. No traps discovered. Και κουνιέται και έρχεται εδώ στην πόρτα. Ο Δρύδης ψάχνει για μυστικές πόρτες. Druid searches for secret doors. No secret doors found. Τι κάνει τώρα? Εκεί. Δεν θέλω να ανοίξω. Ο Knight και αυτός τα ίδια ψάχνει για παγίδες. Knight searches the area for traps. No traps discovered. Ο Βάρδος μπαίνει μέσα και ψάχνει για μυστικές. Δεν έχουμε βρει πόρτα σε αυτό το δωμάτιο. Δεν έχει μυστικές. Άρα μόνο για θησαυρούς θα ψάξουμε. 5 ο Βάρβαρος και μάλλον 5 και 2 λόγω του Δρύδι 7, οπότε είμαστε κομπλέ. Ανοίγει την πόρτα. Για να δούμε πού θα οδηγήσει αυτό το δωμάτιο. Βλέπουμε μια ντουλάπα τώρα εδώ και μια πόρτα εδώ. Μόνο αυτά βλέπουμε. Μόνο αυτά. Οπότε μπαίνει ένα μέσα και ψάχνει. Όχι. Εδώ, μισό λεπτό. Όπως είναι εδώ, ψάχνει για θησαυρό. Barbarian
Searches the area for treasure. Και Draw a treasure card. Hazard με τη μία τον πέτυχε την ώρα που έψαχνε σε ένα τοίχο, τον πέτυχε ένα βέλος και πάει 7 ζωή. Ο Δρύβης τώρα έρχεται μέσα και ψάχνει για παγίδες. Druid searches the area for traps. No traps discovered. Ο Knight ψάχνει για θησαυρό και θα φύγει, αν δεν φέρει τριπλανόμενο ή παγίδα. Knight searches the area for treasure. Draw a Βρήκε treasure card. 35 χρυσά. Έχει μαζέψει πολύ πράγμα εδώ και ο Knight. Και φεύγει 8 γιατί δεν έχουμε τέρατα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Πάει στο άλλο το δωμάτιο γιατί δεν έχει μυστικές εδώ, δεν έχει τίποτα. Και ο Βάρδος το ίδιο. Φεύγει, δεν ψάχνει και αυτός, άστονε. Έχουμε μαζέψει αρκετά λεφτά. Έρχεται 7 εδώ πέρα για να μπορεί να βαρέσει διαγώνια και κάνει πάλι το Inspiring Tale στον Knight. Τώρα ο Βάρβαρος 5 και ένα 6 και 2 από τον Δρύδη 8, οπότε πάλι δεν παθαίνει ζημιά. Μπαίνει 2 εδώ και ψάχνει για μυστικές πόρτες. Μήπως έχει κανένα διάδρομο. Barbarian searches for secret doors. No secret doors found. Ψάχνει για θησαυρό ο Δρύδης. Searches the area for treasure. Draw a treasure 15 card. χρυσά. Μια χαρά. Δεν προχωράει όμως, θα πάει ο Βάρβαρος μετά να ανοίξει την πόρτα. Ο Knight πάει να κάνει 2 βήματα εδώ και ανοίγει την πόρτα αυτή. Λογικά πρέπει να έχει κάποιο άνοιγμα εδώ πέρα, κάποια δεύτερη πόρτα, εκτός αν ο μόνος δρόμος είναι από τη μεριά που πήγε ο Βάρβαρος και ο Δρύδης. Και βλέπει τον πάγκο του αλχημιστή. Είναι όλο το αποθέκαρι, λέει. Αυτά τα ράφια ενός παλιού μαγαζιού είναι κυρίως μπάρεν, τώρα το μπάρεν δεν ξέρω τι σημαίνει. Ναι, άχρηστα φαντάζομαι, και έχουν και ιστούς πάνω τους. Οτιδήποτε υγρό υπήρχε έχει εξατμιστεί. Οτιδήποτε υγρό υπήρχε πάνω σε αυτό το πάγκο πλέον έχει εξατμιστεί σε μπουκάλι. Μπαίνει μέσα όμως να ψάξουμε για παγίδες. Μπαίνει και ο Βάρδος να ψάξει για μυστικές πόρτες. Βρήκε. Βρήκε εδώ μυστική πόρτα. Μάλιστα, άρα κάτι έχει. Και θα ψάξουν μετά για θησαυρό και να δούμε και τη μυστική πόρτα τι γίνεται. Ο Βάρβαρος εδώ κλασικά πρέπει να ρίξει για να δούμε τι ζημιά θα πάθει πάλι. 5 και 2, 7 δεν έπαθε τίποτα, και 2 ο Δρύβης 9, τίποτα. Έρχεται ένα βήμα εδώ και ανοίγει την πόρτα. Και βλέπει μια πόρτα εδώ και μέσα βλέπει στο δωμάτιο αυτό, το οποίο είναι σκοτεινό και υγρό, με πολύ υγρό εννοώ υγρασία, βλέπει ένα τάφο και μπαίνει μέσα και ψάχνει για παγίδες. Δεν έχει. Έρχεται και ο Δρύδης και ψάχνει για μυστικές. Τίποτα. Τα παιδιά από εδώ, ο Knight ψάχνει για θησαυρό, μήπως κάτι βρει στα παλιά αντικείμενα εκεί τα χνιασμένα. Και όμως τίποτα δεν έχει. Αλλά βρήκε ένα potion of healing, έτσι ξεχασμένο. Και πήγε στα 7 κι αυτός. Εντάξει, μπορώ να πω ότι έχω μαζέψει αρκετά potions. Πλέον πολύ δύσκολα θα πεθάνω. Θα πεθάνει χαρακτήρας εκτός αν παγιδευτεί κάπου. Έρχεται εδώ
και θα πάει ο Βάρδος να ανοίξει την πόρτα, τη μυστική. Οπότε έρχεται 2 βήματα εδώ, τέρατα δεν έχουμε, οπότε μπορεί να κινηθεί 8. Τι βλέπει, τι βλέπουν τα μπιρμπιλωτά του μάτια? 3 σεντούκια. 3 σεντούκια, τι έχει να γίνει εδώ κρυφά, σε κρυφή πόρτα ήτανε. Μάλιστα, μπαίνει μέσα βέβαια και ψάχνει πρώτα για παγίδες, γιατί 3 σεντούκια μόνα τους χωρίς παγίδα είναι λίγο δύσκολο. Αυτό είναι η αποθήκη, λέει. Ναι, πίσω από το όλο το αποθέκαρι, τέλος πάντων, είναι η αποθήκη, η οποία περιέχει έναν αριθμό από σεντούκια, bring without and ends. Ναι, έτσι όπως τα περιγράφει δεν το ξέρω. Τέλος πάντων, βρίσκει πίσω από την αποθήκη ένα χώρο με σεντούκια. Ψάχνει να βρει για παγίδες. Τίποτα. Μυστήρια πράγματα, 3 σεντούκια για να μην έχει παγίδες. Ο Βάρβαρος με το δρύδι. Αρχικά ο Βάρβαρος πρέπει να ρίξει για να δούμε τι θα πάθει. 6 και 5, 11 τίποτα. Και ψάχνει για θησαυρό. Ώρα του ήτανε. Το βρήκαμε. Τόση ώρα καλά μας πάνε, εκτός από μια παγίδα. Ένα ζόμπι. Έχουμε να κάνουμε με απέθαντους δηλαδή σε αυτό το quest. Έφερε ένα, ο Βάρβαρος έφερε 3, εντάξει, μια χαρά. Είπαμε, ρίξαμε ζάρι. Τώρα έρχεται εδώ ο Βάρβαρος, αφήνει το ζόμπι στον δρύδι. Ανοίγει, ναι, γιατί όχι. Μπορώ να πω ότι ναι. Ανοίγει την πόρτα, βλέπει εδώ μια άλλη πόρτα. Και επίσης βλέπει ότι από εδώ, από αυτή τη μεριά είναι τείχος, δεν μπορεί να πάει. Και βλέπει και άλλη μια πόρτα εδώ. Άρα στο διάδρομο έχει πορτούλες. Ο δρύδης, όπως είναι εκεί, βαράει διαγώνια με 4 το ζόμπι, με 3 ίσα ίσα για να φέρει και άμυνα. Έφερε εντάξει 1, οπότε την τρώει, πέθανε. Και έρχεται ένα μπροστά, δεν κουνιέται. Ο Knight μπαίνει μέσα και ψάχνει για μυστικές. Έρχεται εδώ. Δεν έχει άλλη. Και ο Βάρδος ψάχνει για θησαυρό τότε, αφού δεν έχει μυστικές και τίποτα. Βρίσκει ένα φίλτρο γιατριάς που γιατρεύει 4 ο Βάρδος και δεν είχε τέτοιο. Δηλαδή, συγγνώμη, 2 βρίσκει τέτοια. Ωραία. Δηλαδή σε όλα τα σεντούκια είχε αυτό μόνο ή σε κάθε σεντούκι? Τέλος πάντων, θα ξαναψάξουμε για θησαυρό να δούμε. Ο Βάρβαρος παίζει. Και βγαίνει έξω. Κάτσε να δούμε βέβαια αν θα φάει ζημιά. Πού θα πάει? Θα τον διώξουμε το Μέλαρ. Πού θα πάει? 6 και ένα 7, δεν έπαθε ζημιά. Και βγαίνει έξω και ψάχνει για παγίδες. Τίποτα. Ο Δρύβης έρχεται εδώ και ψάχνει για μυστικές. Τίποτα. Ηρεμία πάντως βλέπω. Τώρα αυτοί οι δύο θα φύγουν. Δεν έχει κάτι άλλο να κάνουμε. Έχει το Inspiring Tale Night, μην το ξεχνάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Πάμε από εκεί που πάνε οι άλλοι.
γιατί δεν έχει άλλο δρόμο από εδώ, από ό,τι βλέπω. Ήρθαμε, πήραμε. Κάτσε να ψάξει, όχι. Λάθος. Ψάχνει τέλος πάντων ο Βάρδος, μια και είναι εκεί. Υποτίθεται ψάχνει ο Knight για θησαυρό. Όχι, δεν μπορεί να ψάξει τέλος πάντων. Πάει πάλι ο Knight πίσω. Πριν φύγει ο Knight, ψάχνει για θησαυρό. Να δω αν έχει τίποτα άλλο στο σεντούκι. Όχι. Άρα. Εντάξει. Τρώει και Hazard να γουστάρει και μένει εκεί. Άρα 3 σεντούκια και είχαν μόνο 2 φίλτρα γιατριάς και αυτά επί 4. Μάλιστα. Τέλος πάντων. Δεν μπορεί να κουνηθεί τώρα ο Knight. Παίζει ο Βάρδος όμως, κουνιέται και έρχεται εδώ. Και συνεχίζουν οι υπόλοιποι. Ο Βάρβαρος ρίχνει για να δούμε τι ζημιά θα φάει πάλι. 6 και ένα 7 δεν έφαγε ζημιά. Και πάει να ανοίξει την πόρτα. Και βλέπει άλλη μια πόρτα εδώ. Και μέσα βλέπει το βωμό. Εδώ. Άρα κάτι θα έχει εδώ σίγουρα από τέρατα. Ούτε εδώ έχει τίποτα. Μπαίνει μέσα, ψάχνει για παγίδες. Μόλι μας πάμε. Δεν μπορώ. Θέλω να σφάξω. Ο Δρύδης έρχεται εδώ να ανοίξει την πόρτα. Και βλέπει επίσης ότι εδώ πέρα δεν είναι κλειστό. Και εδώ και εδώ. Και ανοίγει την πόρτα του μικρού δωματίου. Αφού δεν έχει τέρατα. Αχα, να τα. Τα βρήκε ο Δρύδης. Βρήκε 2 μούμιες. Και βαράει με βαλίστρα στη μία, από εκεί που είναι μακριά και αγαπημένη. 2, για να δούμε. Τώρα αυτοί θα είναι μούμιες χάιμεζ, τι θα είναι αυτές. Έφαγε 2 damage η μία μούμια, λογικά πρέπει να έχει πεθάνει, αλλά δεν θα δούμε. Ναι. Σκότωσε τη μία. Με το που την είδε, πάει. Τώρα βέβαια ο Knight πρέπει να ρίξει ζάρι για να φύγει, γιατί εμφανιστήκαν τέρατα. 6 και 4, 10. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Πάει μπροστά από το Βάρδο. Ο Βάρδος και αυτός προχωράει 5. 1, 2, 3, 4, 5. Δεν πάει και πολύ μακριά βέβαια. Και τώρα παίζει η μούμια. Ναι, εννοείται. Πλησιάζει και βαράει την αρκούδα. Ο Δρύδης αμήνεται με 5. Έφερε 2, αλλά έφαγε ένα. Έφαγε ένα damage. Και πάει 5 ζωή, δεν έχει ξαναχτυπηθεί. Και ξαναγίνεται Halfling. Ο κλασικός ο Βάρβαρος. 4. Τρώει κι άλλο damage από το talisman. Καταραμένη μέλα. What do you want from me? Και ψάχνει για μυστικές. Είχε πάει, ναι, ψάχνει για μυστικές τώρα. Δεν έχει μυστικές. Προχωράει όμως αυτός. 5 και 4, 9. Και πάει στην πόρτα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Αφού δεν έχει τίποτα, πάει στην πόρτα. Δεν θα την ανοίξει βέβαια. Περιμένει εκεί. Και ο Δρύδης βαράει τώρα πλέον με 3. Θα βαράει τη μούμια. 2 είναι αρκετά όμως για να τη σκοτώσει, αν το φέρει άμυνα. Και όμως δεν έφερε άμυνα, τη σκότωσε και αυτή με τη μία. Τι λες. Και μπαίνει μέσα για να ψάξουμε. Οι άλλοι τώρα, μιας και δεν έχει τέρατα, κουνιούνται κανονικά 8 βήματα. Το.
κουνιέται και ο Βάρδος και έρχεται μέσα στο δωμάτιο αυτός. Ο Βάρβαρος πάλι ρίχνει για να δούμε. 4, φάγει κι άλλο damage. Πρέπει κάποιος να πάει μαζί του. 5, έμεινε με 5 ζωή. Και ανοίγει την πόρτα. Μάλιστα λέω κάποιος να πάει μαζί του, αλλά ανοίγω την πόρτα. Βάρβαρος είναι αυτός. Δεν μασάει. Λοιπόν, και έχει ένα τζάκι και στο τζάκι αυτό μπροστά έχει ένα θρόνο και επίσης είναι και ένα ποντίκι πάνω στο τζάκι. Δεν έχει τερατά, οπότε μπαίνει μέσα, καθώς μπαίνει μέσα, τι λέει, μια απαλή φωνή μας φωνάζει ανατριχιάζοντας την ψυχή μας. Γιατί δεν ακούω από σένα, Μέλαρ? Ποιος είναι μαζί σου? Γιατί δεν κάθεσαι να μιλήσουμε? Ποιος τον φωνάζει τον Μέλαρ? Κάποιος φωνάζει σε αυτό το δωμάτιο το Μέλαρ. Κάποια ψυχή υπάρχει εδώ πέρα που αναζητεί το Μέλαρ. Ψάχνει για παγίδες. Τίποτα. Ο Δρύβης ψάχνει και αυτός για παγίδες. Οι άλλοι φεύγουνε. Ο Νάιτ έρχεται εδώ. Το εδώ σημαίνει ανάμεσα στις ντουλάπες και στις βιβλιοθήκες. Και ο Βάρδος προχωράει και αυτός και έρχεται εδώ. Τους φτάσανε. Παίζει τώρα ο Βάρβαρος πάλι. 6, που έφαγε κι άλλο damage, πήγε 4. Τι έγινε, μόλις έφυγε από κοντά του ο Δρύδης, ο Βάρβαρος τρώει συνέχεια ξύλο. Από τον Μέλαρ μέσω του τάλισμαν. Ψάχνει για πιστικές. Να τα. Ναι, πραγματικά, γιατί αυτό το δωμάτιο δεν είχε πόρτα, τώρα το παρατήρησα, οπότε αναγκαστικά θα είχε μυστική. Ο Δρύδης ψάχνει και αυτός για μυστικές. Τίποτα. Αφού δεν έχει μυστική, οι υπόλοιποι πάνε προς το Βάρβαρο τώρα. Δεν έχει νόημα να πάνε προς το Δρύδη. Ξαναρίχνει ο Βάρβαρος, να δούμε τώρα, θα ξαναφάει ζημιά. Ευτυχώς αυτή τη φορά δεν έφαγε, ψάχνει για θησαυρό. Δεν έχει τίποτα. Heroic Brew. Heroic Brew και έχει 2 ήδη και πάει 3. Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Και έρχεται εδώ για να είναι έτοιμος να ανοίξει την πόρτα, αλλά δεν θα την ανοίξει. Ή όχι, την ανοίγει. Τι σιγά, διάδρομος είναι, πόσο να έχει. Και βλέπει ότι εδώ είναι κλειστά και εδώ είναι κλειστά, ένα μικρό διαδρομάκι και εδώ έχει πόρτα. Αυτά βλέπει. Και τώρα ο Δρύδης θα ψάξει και αυτός για να δω, βλέπει τένας, όχι. Ο Δρύδης ψάχνει για θησαυρό και αυτός και φεύγει. Αν δεν φάει παγίδα βέβαια. Να το. Δεύτερο περιπλανωμένο. Ζουμπάκι και του ρίχνει. Αστόχησε όμως το ζόμπι, δεν μας χαλάει καθόλου. Πάει να φύγει.
Όχι. Δεν ξέρω πόσο θα φέρει, μισό λεπτό. 5 και 4, 9. Ωραία, και έρχεται με τα 9, έρχεται εδώ. Ο Knight προχωράει και αυτός. Έτσι, ρίχνω τώρα το ζόμπι, δεν ξέρω πόσο θα κουνηθούμε. Για να δω. 3. 1, 2. Μάλλον 1, 2. Κάφτε εκεί, δεν μπορεί να πάει πουθενά. Θα μείνει αυτός πίσω για να σκοτώσει το ζόμπι. Και ο Βάρδος 10. Οπότε θα πάει δίπλα στο Βάρβαρο να τον ενισχύσει. Και ψάχνει για ένα θησαυρό. Και άλλο φίλτρο για τριάς. Ο Βάρδος έχει πάει στα 9 τώρα φίλτρα. Συλλογή κάνω. Τώρα παίζει η μούμια και έρχεται εκεί. Θα τη βαρέσει ο Δρύδης με βαλίστρα και ο Knight. Ο Βάρβαρος 3 και 2, 5 και 2 από τον Βάρδο 7, δεν παθαίνει τίποτα. Και μπαίνει μέσα και ψάχνει για παγίδες στο μικρό διάδρομο. Δεν έχει. Ο Δρύδης έρχεται 2 εδώ. Όχι, περίμενε. Φεύγει μωρέ, φεύγει. 5 και 2, μάλλον όχι, έρχεται εδώ. Και το βαράει με βαλίστρα, γιατί μπορεί να μην του πετύχει ο Knight, αν και θα πρέπει να χρησιμοποιήσει το Spirit Blade, αλλά τόσο πάνω. 1, για να δούμε. Ναι, το σκότωσε, να τελειώνουμε. Και τώρα ο Knight προχωράει. Ο Knight έρχεται εδώ δίπλα στο Βάρδο. Ο Βάρδος δεν προχωράει, κάθεται εκεί και επειδή όλοι έχουν ψιλοχτυπηθεί, ας το πούμε, βλέπει και τον Δρύδη, οπότε παίζει τραγουδάκι και τους γιατρεύει όλους 2. Οπότε ο Δρύδης πάει 6, μπορεί να ξαναπάρει πίσω την αρκούδα. Ο Βάρβαρος πάει και αυτός 6 και ο Knight πάει 7, γεμίζει. Ο Βάρδος δεν έχει χτυπηθεί καθόλου. Τώρα παίζει πάλι ο Βάρβαρος. Εντάξει. Τώρα που είναι όλοι δίπλα του, τώρα φέρνω μεγάλες ζαριές. Οπότε 1, ανοίγει την πόρτα. Να δούμε και αυτό το δωμάτιο τι κρύβει. Και έχει 2 πόρτες αυτό. Μία από πάνω και μία από κάτω. Και μέσα έχει έναν οπλοβαστό. Για να δω αν έχει κανένα τέρας όμως. Μπαίνει μέσα. Δεν έχει τέρας. Μπαίνει μέσα, ψάχνει για παγίδες. Πολύ ήσυχα τα πράγματα. Ο Δρύδης έρχεται εδώ. Ψάχνει για, μάλλον εδώ, ψάχνει για μυστικές πόρτες. Ο Knight έρχεται εδώ. Knight και Βάρδος θα πάνε από πάνω και ο Βάρβαρος με τον Δρύδη θα πάνε από κάτω. Δεν ανοίγει, ψάχνει για θησαυρό. Και βρίσκει ένα potion of defense. Και έχει ήδη 2, οπότε πάει 3. Και ο Βάρδος πάει και αυτός πάνω εδώ μαζί του. Ο Βάρβαρος πάλι 2 και 2 από το Δρύδη 4 και 2 από τους άλλους 2 6, άρα τρώει πάλι damage, πάει στο 5. Παρότι ήταν όλοι μαζί δεν καταφέραν να τον σώσουν. Και φεύγει, έρχεται στην πόρτα εδώ. 1, 2, 3, ανοίγει.
Για να δούμε τι έχει και αυτή η πόρτα. Και βλέπει εδώ κλειστά. Βλέπει κανένα τέρας? Δεν βλέπει, βγαίνει έξω και έρχεται εδώ. Αφού δεν πάει από την άλλη μεριά, έρχεται εδώ. Και βλέπει και άλλη πόρτα εδώ. Και επίσης με εδώ κλειστά. Άρα από εδώ πάμε. Για να βλέπει κανένα τέρας. Αν δεν βλέπει, ψάχνει. Ωραία, δεν βλέπει, ψάχνει για παγίδες. Ο Δρύβης έρχεται εδώ. Θα δούμε τι βλέπει και εδώ πέρα. Και βλέπει και άλλη μια πόρτα εδώ, αλλά δεν κλείνει ο διάδρομος. Ψάχνει και αυτός για παγίδες. Ο Νάιτ ανοίγει την πόρτα αυτή και βλέπει αμέσως εδώ μια πόρτα. Τι έγινε? Πολλές πόρτες. Βγαίνει έξω και ψάχνει για παγίδες. Μάλιστα. Ο Βάρδος κινείται 8. Να δούμε τι γίνεται και από εδώ. Και θα ψάξει και για μυστικές εκεί που πήγε. 5 και 2, 7 και 1, 8 από το Δρύδι. Ο Βάρβαρος δεν παθαίνει ζημιά. Ψάχνει για μυστικές και αυτός. Και έρχεται στην πόρτα, αλλά δεν την ανοίγει. Ο Δρύδης ψάχνει και αυτός για μυστικές και κουνιέται το 8. Όχι Barbarian, ρε. Τέλος πάντων, κάτσε να κάνω το Δρύδι. Α, μάλιστα. Και βλέπει και από εδώ κλειστά. Και άλλη πόρτα. Α, μάλιστα, 4 πόρτες. 4 πόρτες. Όλες οδηγούν σε αυτά τα 4 ενωμένα δωμάτια. Κάτσε να ψάξει για μυστικές. Όχι, δεν ανοίγει την πόρτα. Ψάξει για μυστικές ο... δεν έχει. Πάει ο Νάιτ εδώ στην πόρτα αυτή να την ανοίξει. Λέει ότι αυτή είναι μαγικά σφραγισμένη και αποδίδοντας την είσοδο στην αρένα. Α, εδώ μπαίνουμε στην αρένα. Α, καλά θα πάει αυτό. Είναι σφραγισμένη. Παίζει τότε ο Βάρδος. Ο Βάρδος έρχεται εδώ, ψάχνει για παγίδες. Τίποτα. 4 και 2, 6 ο Βάρβαρος και ναι, αυτό δεν είναι εδώ, είναι εδώ. Οπότε 6 τρώει και άλλο damage ο Βάρβαρος. Τον έχει σκίσει σήμερα το τάλισμαν, έχει πάει 4. Τώρα μένει να πούμε στην αρένα όμως. Δεν μπορούμε να κάνουμε μαγικά εκεί. Οπότε ό,τι μαγικό να χρησιμοποιήσω πρέπει τώρα. Οπότε έρχεται ένα εδώ. Και ο Δρύδης του κάνει με τη μία φορά που έχει, τέλος πάντων, του κάνει το Life Force. Το έχει 2 φορές, το κάνει μία φορά, δεν νομίζω ότι μπορεί να το ξαναχρησιμοποιήσει. Οπότε πάει 4 και 4, 8 ο Βάρβαρος, ξαναγεμίζει. Έρχεται εκεί και προσπαθεί να ανοίξει την πόρτα ο Δρύδης, να δούμε αν αυτή θα ανοίξει. Και αυτή το ίδιο. Ο Νάιτ δεν κάνει τίποτα, ο Βάρδος έρχεται ένα κοντά στην πόρτα και ψάχνει για μυστικές. Μήπως την ανοίγει, δεν την ανοίγει, ούτε αυτή ανοίγει. Ψάχνει για μυστικές. Τίποτα. Και τώρα παίζει ο Βάρβαρος με 4 και 3, 7. Ευτυχώς δεν έφαγε damage. Και έρχεται εδώ. Τώρα όλοι είναι κοντά στην πόρτα, στις πόρτες. Γιατί λέει στην αρχή είπε ότι πρέπει να μπούμε όλοι μαζί. Αλλά γι' αυτό μήπως δεν ανοίγουν. Για να δοκιμάσει τώρα να δει ο Βάρβαρος που είναι όλοι στις πόρτες. Μπορεί να μπει. Ναι, έτσι ανοίγουν οι πόρτες όταν και οι 4 είμαστε κοντά στην πόρτα. Οπότε οι πόρτες μπροστά σας λέει ανοίγουν και τραβιέστε μέσα στην αρένα κατευθείαν. Ένα φοβερό ουρλιαχτό γεμίζει τον αέρα, καθώς το πνεύμα του Μέλαρ
τραβιέται, φεύγει από το τάλισμαν, από την προστασία του τάλισμαν. Μάλιστα, εδώ είναι όλο ένα δωμάτιο από ό,τι βλέπω. Τι είναι αυτά όλα? Ωρε, τι γίνεται, μισό λεπτό να τα φτιάξω αυτά. Ωρε, χαμός. Και έχουν προσθεθεί τώρα όλα αυτά και γίνεται εδώ ένας χαμός. Μέσα στην αρένα. Οπότε τώρα έχουν τραβηχτεί και οι 4 μέσα στην αρένα. Για να δούμε. Σε απόγνωση, λέει, το πνεύμα του Μέλαρ μπαίνει μέσα στο Abomination και βρίσκει μορφή. Ο Βάρβαρος τώρα, λέει, δεν επηρεάζεται πλέον από το πνεύμα του Μέλαρ, οπότε αφαιρούμε τα Dread Spells που είχε, τα 2 αυτά, πλέον δεν μπορεί να τα κάνει, μπορούσε να τα κάνει μόνο μέσω του Μέλαρ, και όλο το υπότιμο μυαλού του ξαναγυρίζουν στους αρχικούς, άρα από 7 πάει 3 και επιτέλους ο Βάρβαρος απαλλάσσεται από την κατάρα του Μέλαρ. Δεν μπορώ να κάνω spells, artifacts να χρησιμοποιήσω ή εξοπλισμό σε αυτή την αρένα. Εξοπλισμό μαγικό φαντάζομαι. Ξόρκια μπορούν να γίνουν, τα ξόρκια που έχουν ήδη γίνει, λέει, μπαίνοντας στην αρένα χάνονται. Φίλτρα και ελιξίρια ζωής μπορούν να χρησιμοποιηθούν, πάλι καλά. Αλλά δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω artifacts. Remember, heroes, no spells, artifacts, or equipment may be used in the arena. Μάλιστα, άρα τα ξόρκια δεν χρειάζονται πια, δεν μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε, άρα τσάμπα το Inspiring Tale που έκανε ο Βάρδος, οπότε ξεκινάμε. Ποιος μπήκε πρώτος? Ο Βάρβαρος μπήκε μέσα. Οπότε ξεκινάμε και παίζουμε. Τώρα μπορώ να βαρέσουμε βαλίστρα. Και τώρα ξεκινάει η μεγάλη μάχη στην αρένα της Μισίλντια. Ο Βάρβαρος βαράει με... Γιατί είναι βαρέσιμο? Καλά, βαράει με βαλίστρα, ούτως άλλως βαράει στον Goblin, δεν πειράζει. Βαράει με βαλίστρα τον Goblin που είναι μπροστά του. Με 2, το σκότωσε με τη μία και αυτό. Πάει το Goblin. Μετά τώρα παίζει ο Δρύδης, ο οποίος και αυτός με βαλίστρα βαράει το Goblin, να φύγουν τα μικρά. Ωραία, το σκότωσε και αυτό. Δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω artifacts, δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω μαγεία εδώ. Τα artifacts, άρα δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω το Orc's Bane ο Δρύδης. Το Spirit Blade που έχει ο Knight δεν έχει καμία χρησιμότητα. Τώρα ο Knight βαράει και αυτός με βαλίστρα το Goblin. 1. Το σκότωσε. Πάει και το Goblin. Και ο Βάρδος το ίδιο και κάθονται εκεί. Ο Βάρδος δεν πέτυχε το Goblin. Και τώρα πέθανε αυτό το Goblin, το 1. The Goblin has been defeated. The Goblin has died. The Goblin has been defeated. Και παίζουν τώρα αυτά και θα γίνει ο χαμός. Sargon's turn. Λοιπόν, έρχεται το Goblin εδώ που δεν σκότωσε ο Βάρδος και το χτυπάει. Έφερε μια σπίδα, αλλά έφαγε ένα τάμας. Φίλτρα μπορώ να χρησιμοποιήσω, εντάξει. Πήγε στο 5 ο Βάρδος, για να δούμε τα orcs που θα κάνουν τώρα. Μέσα στο Abomination έχει μπει ο Μέλα. Βαράνε και δυνατά. 2, εντάξει. Αυτό έρχεται και βαράει το Βάρβαρο. Τι γίνεται? Τσαμποκαλεμένα ήρθανε. Έφερε 1, άρα τρώει ένα damage ο Βάρβαρος, ο οποίος πάει 7.
Και επιτέλους έχει ξεφορτωθεί τον Μέλλαρ και την κατάρα του. Αυτό βαράει τον Knight πάλι. Επιτέλους σωστό έχει ξεκένα. Αυτό έρχεται εδώ, βαράει το Βάρδο. Έφερε ένα, μπράβο. Τώρα αυτό έρχεται στο Δρυΐδι, το μικρό. Εντάξει. Θα έλεγα ότι μπορεί να πάρει έξω και πίσω ο Βάρδος, αλλά δεν μπορεί να κάνει μητσό τώρα σε αυτό. Και αυτό έρχεται και βαράει τον Δρυΐδι. Ένα. Εντάξει, τους όλους το φέρα. Μήπως πρέπει να σκοτώσω το Abomination. Και αυτό φεύγει και έρχεται και βαράει το Βάρβαρο. Ναι, ένα. Εντάξει, έφερε ένα ούτως ή άλλως. Και μένει ένα Orc και το Abomination. Εντάξει, αυτό έρχεται εδώ. Και το Abomination τι πάει. Και αυτό στο Βάρβαρο. Μήπως πρέπει να σκοτώσω το Abomination. Οπότε ο Βάρβαρος τώρα επιτέλους η πρώτη φορά δεν ρίχνει πλέον ζάρι για να δει αν θα φάει ζημιά, τελείωσε με αυτό και βαράει για αγώνια αρχικά το Abomination. Οι υπόλοιποι θα σκοτώσουν τα Orcs, αυτός βαράει το Abomination 2. Για να δούμε αν θα σκοτωθεί το Abomination. Ναι, σκοτώθηκε αμέσως το Abomination, έφαγε 2 damage, για να δω. Σκοτώσαμε το Μέλλαρ, τι σώμα θα έχει. Ναι, φεύγει το Abomination και φεύγει το πνεύμα του Μέλλαρ μέσα από το Abomination και μας καταργέται, σας καταργέμαι λέει, δεν θα μου ξεφύγετε. Ναι, πρέπει να ακολουθήσουμε λέει το πνεύμα του Μέλλαρ πριν αυτός βρει άλλο σώμα, άλλο σώμα μόνιμο για να και μεγαλώσουν οι δυνάμεις του, που γίνει πολύ δυνατός. Να, σου λέει ότι μπορείς να τελειώσεις το quest να σκότωσα το Abomination, αλλά όχι, εγώ θέλω να σκοτώσω και τα υπόλοιπα. Αχ, εγώ θέλω να... Πώς γίνεται για τώρα να τελειώσει το quest με τόσα τέρατα, γιατί μας τα κάνει αυτά. Τέλος πάντων, θα παίξω εγώ τα τέρατα πάλι. Υποτίθεται σκοτώσαμε το Μέλλαρ. Σκοτώσαμε το Μέλλαρ. Άρα κλείνω την καταγραφή της εφαρμογής, δεν έχει νόημα. Και συνεχίζουμε με τις μάχες των ηρώων εδώ πέρα, γιατί δεν μπορούμε να φύγουμε έτσι, γίνεται εδώ χαμός. Λοιπόν, ο Δρυΐδης ρίχνει με το long shot σε ένα orc. Εντάξει, το σκοτώνει. Ο Knight το ίδιο. Ένα, για να δούμε. Όχι, δεν το σκότωσε. Ο Βάρδος και αυτός με το long shot βαράει. Ένα, για να δούμε να σκοτώσει κανένα αυτός. Αυτό σκότωσε. Έχουμε και το Goblin, που ξέχασα. Λοιπόν, παίζουν αυτά τώρα, βαράει το ένα orc το βάρβαρο εδώ πέρα. Δεν με πετυχαίνει, βαράει το άλλο orc το βάρβαρο με 2. Έφερε 2 ασπίδες, το orc έρχεται εδώ και έρχεται το άλλο orc εκεί και τον βαράει με 2 και αυτό. Έφαγε 2 damage ο βάρβαρος, πάει στο 5. Τώρα ο Δρυΐδης που είναι εκεί τον βαράει το άλλο το orc. Μήπως έτσι να κάνει την εικόνα. Λοιπόν, τον βαράει το άλλο το orc.
που έχει μείνει, δεν το πετυχαίνει και φεύγει. Έρχεται εδώ. Επίσης τον Knight τον βαράνε και τα δύο Orcs. 3 του φέρει το ένα. Έφερε 2 ασπίδες, οπότε έφαγε ένα damage ακόμα ο Knight, πάει στο 6. Και τον βαράει και το άλλο τώρα. 2 Orcs είναι δίπλα του. 2. Έφερε 2 ασπίδες, μια χαρά. Και τώρα παίζει ο Βάρδος, τον οποίο τον βαράει τον Goblin. Με ένα Goblin έχει μείνει εκεί πέρα. Ένα. Έφερε 3 ασπίδες, μια χαρά. Τώρα ο Βάρβαρος, εκεί τώρα έχουμε περικυκλώσει, βαράει το ένα Orc κατευθείαν με 1. Δεν το σκότωσε. Ο Δρυΐδης βαράει με βαλίστρα το Orc που έφυγε από δίπλα του με 2 νεκροκεφαλές. Για να δούμε. Έφερε μία άμυνα, δεν άντεξε όμως, πέθανε και αυτό. Ο Knight βαράει το Orc εκεί που έχει πάει με 3, εντάξει, το σκότωσε κατευθείαν, το 1 από 2. Ο Βάρδος βαράει το Goblin με 1, θα κάνει να αμυνθεί το Goblin. Κι όμως αμύνθηκε. Και τώρα το βαράει το Goblin, αφού αμύνθηκε, τώρα θα πάρει. 1. Δεν έφερε ασπίδα, του έκανε ζημιά το Goblin. Πάει στο 4 ο Βάρδος. Τώρα βαράνε το Βάρβαρο. Βαράει το 1 το Orc με μία νεκροκεφαλή. Δεν του έκανε τίποτα. Το άλλο το Orc τον βαράει και αυτό με μία νεκροκεφαλή. Δεν του έκανε τίποτα. Το τρίτο φεύγει και έρχεται και βαράει εδώ το Δρυΐδη. Μην είναι παραπονεμένος. Με 2. Έφερε 2 ασπίδες όμως. Το τρίτο βαράει εκεί πάνω τον Knight με μία νεκροκεφάλη. Το Knight δεν του λέει να χώνεται. Αν και με τις αργές που φέρνω θα έπρεπε να χώνεται. Λοιπόν, μία νεκροκεφάλη. Έφερε μία ασπίδα, να τις αργές που φέρνω, τέλος πάντων. Και παίζουν τώρα ο Βάρβαρος που βαράει το ένα Orc με 3 εντάξει που το κεφάλι σε τελείως. Ο Δρυΐδης ρίχνει και αυτός στο Orc που πήγε και τον βάλεσε πριν με μία, για να δούμε θα αντισταθεί το Orc. Δεν αντιστέκεται, σκοτώνεται και αυτό. Ο Knight επίσης το ίδιο στο άλλο Orc που έχει μείνει με 3, το αποκεφάλισε και αυτό. Και ο Βάρδος, αφού τα έχει πάρει στο κρανίο με τον Goblin που έχει μπλέξει εκεί πέρα, του ρίχνει πάλι με 1. Αν δούμε πλάκα θα έχει να αντισταθεί και τώρα. Δεν αντιστέκεται όμως τώρα, εντάξει είπαμε. Δεν είναι super Goblin. Και πέθανε και τον Goblin αυτό. Ένα ορκάκι έχει μείνει. Βαράει το Βάρβαρο καημένο με 2. Τι να σου κάνει και αυτό. Θα ξεπαστρέψα μόνο στο... Με 2 έφερε 2 ο Βάρβαρος. Προσπαθεί να φύγει το καημένο. Έρχεται εδώ. Ο Βάρβαρος του ρίχνει με βαλίστρα. Δεν τον αφήνει να ξεφύγει πολύ. Έφερε μία νεκροκεφαλή για να δούμε θα μηνθεί. Αντέξει. Άντεξε όμως. Τώρα το βαράει και ο Δρυΐδης έχει πέσει στη μέση. Με μία νεκροκεφαλή. Αυτή τη φορά δεν άντεξε και πέθανε και αυτό. Οπότε τελειώσαμε την αρένα της Μισίλδια. Ο Βάρβαρος ηρέμησε πλέον, έφυγε η κατάρα του Μέλλαρ από το τάλισμαν. Πλέον ο Βάρβαρος δεν θα ρίχνει ζάρι για να δει αν θα πάθει ζημιά. Δεν τον ελέγχει κανένα πνεύμα. Απλά πρέπει να βρούμε στο επόμενο το πνεύμα του Μέλλαρ, ώστε να μην τον αφήσουμε να βρει ένα σώμα, γιατί άμα βρει ένα σώμα να μπει θα γίνει πάλι δυνατός. Οπότε συνεχίζουμε και στα επόμενα να δούμε τι θα γίνει με το Μέλλαρ και αν θα καταφέρει ο Μέλλαρ να γίνει Φέλμαρακ και να συμμαχίσει με το Ζάργον. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε και αυτό.
Θα τα πούμε στο επόμενο. Γεια σας.